Τα γκολ, οι πανηγυρισμοί, η αληθινή ιστορία της πρόκρισης της εθνικής ποδοσφαίρου στο Μουντιάλ της Βραζιλίας, οι αθεάτες πλευρές αλλά και οι ανέκδοτες ιστορίες της πορείας της ομάδας που εδώ και μια δεκαετία προσφέρει στιγμές χαράς στους Έλληνες φιλάθλους, αποτυπώνονται στη σειρά κόμικ Μουντιαλίτος που κυκλοφορεί στα περίπτερα εδώ και λίγες μέρες. Τα κείμενα επιμελείται ο δημοσιογράφος Μιχάλης Τσαπίδης, υπεύθυνος τύπου της Εθνικής Ομάδας της Ελλάδας από το 1997. Η πρόθεσή μου είναι να επανασυστηθούν με το κοινό οι ποδοσφαιριστές, να μάθει ο κόσμος πώς προκύπτουν αυτές οι επιτυχίες. Να δει ο κόσμος πώς δουλεύει η ομάδα, τι κάνει η διοίκηση της ΕΠΟ για την εθνική. Ο Τάκης Φίζας, τεχνικός διευθυντής της Εθνικής Ομάδας, είναι ένας από τους πραγματικούς ήρωες αυτής της πρωτότυπης σειράς κόμικ, μαζί φυσικά με όλους τους Έλληνες διεθνείς. Είναι πράγματα που έχουν συμβεί στην ομάδα, είναι μέσα πράγματα, καταστάσεις μέσα από τα αποδυτήρια και είναι πολύ ωραίο να βλέπεις πραγματικές ιστορίες και πράγματα τα οποία τα έχει ζήσει σε μια τέτοια μορφή. Το πρώτο τεύχος της σειράς κόμικ Μουντιαλίτος που κυκλοφορεί από τις εκδόσεις MVP έχει αναφορές στον μπαράζ με τη Ρουμανία, στο ξεκίνημα της προκριματικής φάσης, αλλά και ένα flashback στο τέλος του Euro 2012 με μια συγκινητική στιγμή. Ζήσαμε όλα τα μέλη της ομάδας μια πολύ έντονη στιγμή, πολύ συναισθηματικά φορτισμένη στιγμή, τη στιγμή της αποχώρησης από την εθνική του Χαλκιά και του Λιμπερόπουλου. Θα δει λοιπόν τι σημαίνει οικογένεια. Η σειρά θα ολοκληρωθεί σε 6 τεύχη, αν και ευχή όλων είναι το Μουντιάλ της Βραζιλίας να δώσει την αφορμή να γραφτούν κι άλλα. Στο χέρι μας είναι να κάνουμε πραγματικά το επόμενο βήμα και να γραφτεί και ένα παραπάνω τεύχος, και γιατί όχι και περισσότερα.